είχαμε και τα 4 stages. Είχαμε ένα πρόγραμμα που μπορούσες να πάεις στο κάθε έναν και ανάλογα με την τεχνολογία που θέλεις ακολουθούσεις. Ήταν παράλληλα όλα, ναι. Ναι, για κάθε track, ας πούμε, είπαμε τα track στο cloud, Android, AI και πιο ξηχανό. Είπες cloud, ναι. Web βασικά. Τα 4 tracks είχαν και ένα δωμάτιο που γίνονταν τα lectures και είχαν και άλλο δωμάτιο που γίνονταν workshops. Ναι. Και βασικά όλα γίνονταν παράλληλα. Άρα καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας μπορούσες να διαλέξεις είτε διάλεξη είτε workshop που οποιοδήποτε από τα 4 tracks. Επίσης, εκτός που τούτα, είχαμε ακόμα ένα δωμάτιο όπου γίνονταν meetups. Και τα meetups ήταν και τα μικρότερα communities, όπως τον Google Developer Experts. Διούσαν πληροφορίες για το πώς μπορείς να γίνεις. Ή Women Tech Makers, πώς μπορείς να μπεις στο community, τι support υπάρχει για τις Women Tech Makers. Ή για τα Google for Startups Accelerators. Και έδωσαν πληροφορίες βασικά για το κάθε community που υπάρχει κάτω από την Google.